Γεια σας. Αγόρασα ακόμη ένα φως, είμαι ο Greek Zer της καρδιάς σας και αν με δείτε να κατεβαίνω προς τα κάτω, αυτό συμβαίνει γιατί η καρέκλα από το πλαίσιο που έχω αγοράσει έχει χαλάσει και ο μηχανισμός απλά πέφτει μόνος του. Ωστόσο, πάμε να δούμε το φως που αγόρασα. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε, μην παραλείψετε να πατήσετε το κουμπί με το κουδουνάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει. Έχω αγοράσει ένα φως από την εταιρεία Newer ή κάπως έτσι όπως λέγεται τέλος πάντων. Γενικότερα την τιμώ τη συγκεκριμένη την εταιρεία. Έχω αγοράσει ένα φως το οποίο λέγεται RGB 660 Pro. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα άλλο μοντέλο του μοντέλου 660 που έχει η Newer ήδη και απλά είναι η διαφορά το ότι είναι το RGB μοντέλο ενώ το άλλο βγάζει απλά λευκό φως. Αυτό εδώ πέρα λέγεται 660 γιατί επάνω έχει 660 LED λαμπάκια. Από αυτά τα 170 είναι λαμπάκια λευκά, είναι άλλα 170 τα οποία ζεστό φως, ψυχρό φως, άρα έχουμε 170 ψυχρό φως, 170 ζεστό φως και τα υπόλοιπα για να φτάσουμε τον αριθμό των 660 είναι λαμπάκια RGB. Αυτό εδώ πέρα υπολογίστε ότι είναι στα 50W, ενώ επίσης έρχεται με έναν δείκτη CRI, ο οποίος είναι στο 97+. Το CRI, επειδή και εγώ δεν το ήξερα και το έψαξα, είναι ο δείκτης και νομίζω είναι το Color Rate Indicator, αν θυμάμαι καλά στα αγγλικά, σύμφωνα με τον οποίο ένα φως όταν φωτίζει πλησιάζει, προκαλεί βασικά στο αντικείμενο που φωτίζουμε να εκπέμπει το ίδιο φως όπως όταν το χτυπάει ο ήλιος. Οπότε ουσιαστικά το CRI είναι ο δείκτης, ας το πω έτσι που είναι λάθος, ο δείκτης αληθοφάνειας χρωμάτων. Το βγάζω λοιπόν εγώ από εδώ πέρα. Αυτό έρχεται με δυνατότητα να το συνδέσουμε με συνεχές ρεύμα ή μπορούμε να το συνδέσουμε με μπαταρίες. Οι μπαταρίες τις οποίες παίρνει είναι η NP-F550, NP-F750 και η NP-F970. Τα διαβάζω από μέσα. Έρχεται με ένα εύρος στη θερμοκρασία στο χρώμα το οποίο είναι από 3200 μέχρι 5600. Ενώ επίσης το ρεύμα το οποίο παίρνει είναι 12 με 15 volt. Όσον αφορά τις διαστάσεις του, βλέπετε ότι εγώ συνεχίζω και τα βγάζω. Αυτό εδώ πέρα έρχεται μέσα σε βαλιτσάκι. Όσον αφορά τις διαστάσεις του, αυτό είναι, για να το δω από εδώ πέρα, 23,2 επί 20 επί 5 εκατοστά. Βλέπετε πως έρχεται μέσα στο κουτί του. Είναι τυλιγμένο, έρχεται μέσα με βαλιτσάκι μεταφοράς, πάρα πολύ εξυπηρετικό το συγκεκριμένο. Έρχεται επίσης μέσα σε αυτό εδώ πέρα το κουτί, δεν έχει κάτι παραπάνω. Εδώ από πίσω γράφει RGB 660 Pro 2, ok. Ήρθε πάρα πολύ γρήγορα γιατί το στείλανε από τις ευρωπαϊκές τις αποθήκες τους. Φωτίζει στα 7 lux στο μισό μέτρο, ενώ αν το έχουμε στο 1 μέτρο πάει στα 2.200 lux. Όλα αυτά είναι πληροφορίες τις οποίες δίνει η ίδια η εταιρεία μέσα στη σελίδα της. Αυτό εδώ πέρα επίσης σαν φως έχει επάνω και αυτά, πάνω κάτω δεξιά αριστερά έχει τα πτερίγια με τα οποία μπορούμε να κατευθύνουμε το φως. Αυτό ίσως είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτό θεωρητικά σύμφωνα με την εταιρεία έχει και μια εφαρμογή την οποία την εγκαθιστούμε στο κινητό και μπορούμε μέσα από εκεί να ρυθμίζουμε το φως που θέλουμε. Υποθέτω ότι μπορούμε να ρυθμίζουμε και την ένταση πέρα από το χρώμα. Έρχεται με αυτά εδώ πέρα τα χαρτάκια και είναι αυτό εδώ πέρα το φως. Η Newer το συγκεκριμένο το πουλάει είτε σκέτο, εγώ το πήρα σκέτο, δεν ήθελα να πάρω και τρίποδο γιατί τρίποδο έχω, βάση δηλαδή από κάτω έχω, οπότε θεώρησα ότι το να πάρω ακόμη ένα δεν υπήρχε λόγος, σύν το ότι ανέβαζε την τιμή. Άρα λοιπόν έρχεται με αυτό. Αυτό εδώ πέρα είναι το καλώδιο για το ρεύμα και ο μετασχηματιστής. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα. Η θήκη εδώ πέρα έχει και αυτό που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για τη μεταφορά για να βάλουμε κάτι επιπλέον εφόσον θέλουμε. Ενώ όσον αφορά το από μέσα της, και θα σας το δείξω πριν τη βάλω στην άκρη, είναι έτσι. Έχει αυτό εδώ πέρα το φελιζόλ, το οποίο χωράει ακριβώς εδώ το μετασχηματιστή, εδώ το καλώδιο και από πάνω το φως. Δεν έχει κάτι άλλο. Πάμε τώρα να τα ανοίξουμε. Καλώδιο. Είναι αυτό εδώ. Δεν φαίνεται να είναι πάρα πολύ μακρύ σαν καλώδιο, αλλά λογικά ό,τι δεν έχει εδώ το έχει πάνω το καλώδιο του μετασχηματιστή. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Αυτό θεωρητικά είναι 1,5 μέτρο. Μπορεί να είναι 1,5 μέτρο. Εδώ, τι έχουμε από εδώ. Αυτό εδώ πέρα το φως επίσης εννοείται ότι μπορούμε να το ρυθμίζουμε στο πόσο δυνατά θέλουμε να φωτίζει ή όχι. Είναι 0 με 100 και μπορούμε να το ρυθμίζουμε
ανά 1%, δηλαδή ανά μία σκάλα. Αυτό λοιπόν επίσης μας δίνει και το υπόλοιπο μήκος που δεν έχει το άλλο το καλώδιο. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να είναι 2 μέτρα αυτό, γιατί δεν μπορώ να το ανοίξω εντελώς και είναι εδώ. Άρα λοιπόν έρχεται, κουμπώνει και είναι έτοιμο. Input 100 με 240 W, volt και λέω watt, volt, 50 με 60 Hz, 1,6 A το μέγιστο. Output 72 W. Σε περίπτωση που κάποιον τον ενδιαφέρει. Και πάμε να δούμε τώρα το βασικότερο στοιχείο όλων, το κυρίως μέρος. Λοιπόν, να είμαστε. Είναι αυτό εδώ. Έχει όντως πτρίγια από πάνω, όπως το φανταζόμουν. Εδώ από πίσω έχει μια οθόνη. Εδώ έχει τις ορδέλες που γυρίζουμε για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε την ένταση, το χρώμα και τα πάντα. Αυτά όπως τα γυρνάτε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια σκάλα. Οπότε έχετε την αίσθηση ότι έχει προχωρήσει. Εδώ μπαίνουν 2 μπαταρίες. Εδώ από πάνω, αν έχω καταλάβει καλά, είναι αεραγωγός και από εδώ έχει επίσης για αέρα, όπως και από εδώ και από κάτω, για να μπορεί να αερίζεται, ούτως ώστε να μην υπερθερμαίνεται ή τέλος πάντων να μπορεί αυτό να το αντιμετωπίζει. Τι λέει εδώ πέρα? Warning, do not touch the heat dissipation panel. Ωραία. Άρα λέει μην αγγίζετε. Λογικά εννοεί αυτό εδώ πέρα, γιατί αυτό εδώ πέρα υπολογίστε ότι το περίβλημά του είναι από αλουμίνιο, το οποίο σαφώς βοηθάει και στο να βγαίνει η θερμότητα. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. 1, 2, 3, 4. 4. Λίγο προσοχή, γιατί αυτό εδώ από κάτω είναι πλαστικό το οποίο βγαίνει από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, αυτό εδώ βγαίνει. Θα σας το βγάλω. Λοιπόν, να το. Αυτό εδώ βγαίνει, αυτή είναι η μπροστά του η πλευρά, αυτή είναι η πίσω του, δείτε το και από εδώ. Μπαίνει είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη, γιατί εδώ έχει ασφάλειες τις οποίες μπορούμε να σηκώσουμε και να κατεβάσουμε. Αν το δείτε και από εδώ, θα σας το γυρίσω, και από εδώ φαίνεται έχει αυτή είναι μια ασφάλεια τέλος πάντων. Τώρα από τη μία πλευρά το σήκωσα, από την άλλη το έχω κατεβασμένο. Δεν είναι κάτι δύσκολο, το πατάς, κατεβαίνει, το σμπρώχνεις με τον ήχη, ανεβαίνει. Έχουμε επίσης αυτά εδώ με τα οποία μπορούμε να το σφίξουμε για να μην κινείται. Εδώ από πίσω ένα κουμπί, μία σκάλα 0, 2 σκάλες και επίσης εδώ πέρα έχω mode και channel και εδώ πέρα είναι που μπαίνει το ρεύμα. Πάμε λοιπόν τώρα να το βάλουμε στο ρεύμα για να το ανοίξουμε. Λοιπόν, έχοντας διαβάσει το εγχειρίδιο, και πάμε να βγάλω λίγο πάλι αυτό γιατί το έβαλα δοκιμαστικά. Έχοντας διαβάσει το εγχειρίδιο, οφείλω τώρα να σας ενημερώσω με αυτά που έχω καταλάβει. Και αν δεν το διάβαζα, για να σας πω την αλήθεια, δεν θα ήξερα ότι όλα αυτά τα πράγματα γίνονται. Γιατί είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ ένα τέτοιο φως. Λοιπόν, πάμε τώρα να τα πούμε από την αρχή. Εδώ από πίσω έχουμε αυτά που βλέπετε. Αυτό είναι το κουμπί που ανοίγει το φως. Αυτό είναι το κουμπί που επιλέγουμε για να αλλάξουμε σκηνή. Ουσιαστικά μπορούμε να επιλέξουμε είτε να έχουμε μόνο ψυχρό ή ζεστό φως. Εφόσον επιλέξουμε αυτό, το επιλέγουμε. Από εδώ, το δεξί δηλαδή, αυτό που λέει BRR, αλλάζουμε την ένταση του φωτός, αυξομειώνουμε αντίστοιχα, ανάλογα βασικά. Και με το αριστερό, εδώ που λέει δηλαδή το HSI, αυξομειώνουμε, βασικά αλλάζουμε το πόσο ψυχρό ή ζεστό θέλουμε να είναι το φως. Αυτό και τελείωσε. Πατώντας ξανά το mode, εδώ πέρα πάνω, πριν μας έγραφε CCT. Εδώ πέρα πάνω, το πατήσουμε, γράφει HSI. Όταν λοιπόν είμαστε εδώ πέρα στο HSI, εδώ από κάτω εμφανίζει κάποιες πληροφορίες, ένα H και ένα S. Τώρα, δίπλα από το H έχει ένα βελάκι. Αν αυτό το πατήσω, ναι, είναι κουμπί το οποίο πατιέται. Άμα δεν έβλεπα το εγχειρίδιο, δεν θα το καταλάβαινα. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι ένα κουμπί που πατιέται. Όταν το πατάμε, μας μεταφέρει στο S. Αν το ξαναπατήσουμε, μας πάει πάλι στο H. Το H είναι το hue angle. Από εδώ ρυθμίζουμε το συγκεκριμένο. Αν το πατήσουμε και πάμε στο S, αυτό είναι το saturation. Οπότε, όταν το επιλέγουμε, με την ίδια ροδέλα μετακινούμαστε και το αλλάζουμε. Όπως αντίστοιχα αλλάζουμε και το hue angle. Με το άλλο,
αυξομειώνουμε πάλι την ένταση. Δεν κάνουμε κάποια άλλη ενέργεια ή κάποια άλλη αλλαγή. Μόνο με το εγχειρίδιο. Για κανέναν άλλον λόγο. Αν έρθουμε τώρα και πατήσουμε πάλι το mode, εδώ πέρα επάνω γράφει SYN. Και όταν εδώ πέρα πάνω γράφει SYN, εδώ πέρα κάτω, ενώ πριν δεν το εμφανίζει, εδώ πέρα κάτω εμφανίζει κάποια γράμματα. Αυτά τα γράμματα είναι ABC. ABC. Και αντίστοιχα εδώ πέρα δίπλα, στην αριστερή πλευρά, εμφανίζει 3 εικονίδια. Ένα που είναι σαν το φωτάκι που έχουν τα αστυνομικά ή τα περιπολικά. Ένα άλλο που δείχνει ένα τύπο σαν πάρτι και ένα άλλο που δείχνει έναν κεραυνό. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε τρεις ξεχωριστές σκηνές και η κάθε σκηνή έχει από 3 ξεχωριστά είδη φωτισμού. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στην αστυνομία και έχω επιλέξει το Α. Το Α και τα εξηγεί και μέσα στο manual και θα σας τα διαβάσω για να μην κάνω κάποιο λάθος. Το Α είναι αστυνομικό αυτοκίνητο. Αυτό δηλαδή που βγάζει η αστυνομία όταν μας κυνηγάει. Το Β, το οποίο είναι αυτό, είναι το ambulance, δηλαδή είναι ασθενοφόρο. Και αντίστοιχα αν πάμε στο C, αυτό εδώ πέρα λέει ότι είναι το fire truck. Είναι δηλαδή το πυροσβεστικό όχημα. Σε αυτά, δηλαδή μεταξύ του A, B, C, μετακινούμαστε με την αριστερή ροδέλα απλά κάνοντας δεξιά-αριστερά. Αν ξαναπατήσουμε την αριστερή ροδέλα, μας πάει στο πάρτι. Πάμε στο Α. Το Α εδώ πέρα λέει ότι είναι πυροτεχνήματα. Αν πάμε στο Β, το λέει ότι είναι πάρτι. Ενώ αν πάμε στο C, αυτό είναι candlelight. Γενικότερα, η κάθε σκηνή αλλάζει τα φώτα τα οποία ανάβουν μπροστά για να μπορούν να έχουν αυτή τη σκηνή μπροστά μας εκεί πέρα που φωτίζουμε. Το άλλο δεξιά παραμένει στην ένταση, πόσο δυνατά ή πόσο χαμηλά το θέλουμε. Αντίστοιχα αν πάμε στον κεραυνό, εδώ πέρα έχουμε άλλα 3, το οποίο είναι κεραυνός, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Αν πάμε στο B, αυτό εδώ πέρα είναι παπαράτσι, δηλαδή είναι το πώς κάνουν τα flash όταν μας βγάζουν φωτογραφία. Ενώ αν πάμε στο C, αυτό εδώ πέρα είναι TV screen, όπως ακριβώς κάνει η οθόνη όταν βλέπουμε τηλεόραση. Αν δεν διάβαζα το εγχειρίδιο, το ξαναλέω, δεν θα το καταλάβαινα. Άρα λοιπόν εγώ επανέρχομαι εδώ για να έχουμε κάτι σταθερό. Σας το γυρίζω για να το δείτε, χαμηλώνω την ένταση για να μην μας τυφλώσει. Δείτε το. Αυτό λοιπόν είναι στο 3200. Εγώ τώρα το πάω πιο πάνω. Βλέπετε ότι αλλάζουν τα λαμπάκια και τώρα το έχω φτάσει στο 5600. Το 5600 είναι το μέγιστο που φτάνει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Αλλά αν αλλάξω και πάω στο HSI, βλέπετε πώς αλλάζουν αυτά. Εγώ αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε, αλλάζω το hue angle. Οπότε βλέπετε εδώ πέρα πώς κινείται. Μας γυρίζει από το magenta, μας πάει στο κόκκινο, μας πάει στο μπλε. Μας αλλάζει όλα τα χρώματα. Ενώ αν πατήσω και πάω στο saturation, μπορείτε να δείτε από εδώ ότι αλλάζει την ένταση του φωτός. Από το full μπλε στο λιγότερο μπλε. Και πάμε να δούμε και αυτά, απλά για να σας τα δείξω. Κατεβάζω από εδώ την ένταση για να μην μας τυφλώσει. Αυτό λοιπόν τι είναι ο κεραυνός, είναι το C. Τώρα δεν θα σας τα δείξω όλα, θα σας δείξω κάποια απλά, τίποτα το τρομερό, αυτά. Εγώ γενικότερα έτσι όπως το βλέπω, επίσης είναι βαρύ να ξέρετε. Γενικότερα έτσι όπως το βλέπω θεωρώ ότι θα κάνει πολύ καλή δουλειά. Η Neewer επίσης εδώ πέρα, για να μπορέσετε να το βάλετε εδώ πέρα επάνω, πουλάει και ένα diffuser ο οποίος από πάνω έχει και τετραγωνάκια για να κάνει και σκιές. Το έχω πάρει και το έχω πάρει κατά λάθος, γιατί νόμιζα ότι έπαιρνα αυτό ενώ έπαιρνα το diffuser. Και για να μην το γυρίσω πίσω, απλά αγόρασα και αυτό. Ναι, μπορείτε να το σχολιάσετε όπως θέλετε. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι το φως από την Neewer. Το ξαναλέω ότι είναι το RGB 660 Pro 2, είναι αρκετά βαρύ. Έρχεται με 660 LED λαμπάκια επάνω. Τα 170 είναι ψυχρό φως, τα 170 είναι ζεστό φως και τα υπόλοιπα, τα 320 δηλαδή, είναι λαμπάκια τα οποία είναι RGB. Αυτό λειτουργεί στα 50W, πάει 0 με 100 ανά ένα. Έχει επίσης δυνατότητα να ρυθμίσουμε το hue σε 360 μοίρες, όπως επίσης μπορούμε να αλλάξουμε και το saturation. Οι διαστάσεις του, τα ξαναβλέπω από μέσα, είναι 23,2 επί 20 επί 5. Το ρεύμα, ο αντάπτορας περιλαμβάνεται, ωστόσο μπορεί να πάρει και 2 μπαταρίες. Είναι με οθόνη, είναι με αλουμίνιο για να μπορεί να έχει καλύτερη εξαγωγή θερμότητας. Είναι αρκετά βαρύ, μπορείτε να το αγοράσετε με ή χωρίς τρίποδο, αλλά θα πρέπει να έχετε το νου σας
ότι χρειάζεται τρίποδο σε κάθε περίπτωση, γιατί αλλιώς δεν μπορεί να σταθεί. Κινείται μεταξύ 3200 και 5600 όσον αφορά τη θερμή και την ψυχρή, το θερμό και το ψυχρό φως. Ό,τι άλλο θέλετε, μπορείτε να μου το ρωτήσετε. Θα το έχω κάθε μέρα μαζί μου, μπορώ να το κοιτάξω για οτιδήποτε σας ενδιαφέρει. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε, μην παραλείψετε να πατήσετε το κουμπί με το κουδουνάκι για να μπορείτε να παίρνετε ειδοποιήσεις για κάθε καινούριο βίντεο που ανεβαίνει. Μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια, σας χαιρετώ, γεια σας.